2023 είχαμε έρθει στα Public, εδώ στην Αγία Παρασκευή, για καταγγελίες συμπεριφορών εκφοβιστικών και εξευριστικών από την Διευθύντρια απέναντι στους εργαζόμενους. Οι εργαζόμενοι εξωθήθηκαν σε παραίτηση και οδηγήθηκαν στην ανεργία. Αλλά δεν είναι μόνο αυτό. Τα Public έχουν πρωτοστατήσει στην κατάργηση της κυριακάτικης αργίας. Τα Public έχουν καταργήσει τις κλαδικές συμβάσεις και επισυνάπτουν εκβιαστικά ατομικές με μείωση αποδοχών και περιορισμό εργασιακών δικαιωμάτων. Όχι για όλους, όχι για τα στελέχη, αλλά για τους υπαλλήλους. Και δεν φτάνει μόνο αυτό. Εν μέσω εορταστικής περίοδου, η διοίκηση υιοθετεί το μοντέλο της προσωπικής πώλησης, που σημαίνει ότι ο πελάτης, εκτός από το προϊόν που θα παίρνει για να πάει στο ταμείο, θα παίρνει και ένα χαρτάκι με το όνομα του υπαλλήλου που τον εξυπηρέτησε. Και έτσι η διοίκηση στείνει ένα απαράδεκτο περιβάλλον ανταγωνισμού μεταξύ των εργαζόμενων. Τα Public δικαίως έχουν χαρακτηριστεί ως εργασιακές γαλέρες και ιδίως την περίοδο της πανδημίας και τον Black Friday. Για αυτούς τους λόγους που αναφέρθηκαν, ο Ρουβίκονας έκανε 2 παρεμβάσεις στο κατάστημα Public, στο οποίο βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή, στην Αγία Παρασκευή. Και για τις 2 παρεμβάσεις, η διεύθυνση του συγκεκριμένου καταστήματος έκανε μήνυση. Το αποτέλεσμα αυτών των μηνύσεων ήταν να γίνει δίωξη με βάση τον νόμο 187. Γι' αυτόν ακριβώς το λόγο ήρθε εδώ η αστυνομία και πήρε τα βίντεο από τις κάμερες και ταυτοποίησε πολλά μέλη της ομάδας. Με αυτήν τη δίωξη που έγινε λόγω της μήνυσης που έκανε η διεύθυνση του συγκεκριμένου καταστήματος, πηγαίνουμε με μια δικογραφία του συγκεκριμένου νόμου, στον οποίο δεν προβλέπονται αναστολές στις ποινές. Με απλά λόγια, επειδή ήρθαμε 2 φορές στο συγκεκριμένο κατάστημα, κινδυνεύουμε πολλά μέλη του Ρουβίκονα να μπούμε στη φυλακή. Γι' αυτό και εμείς σήμερα προκαλούμε τη διεύθυνση του συγκεκριμένου καταστήματος να ξανακάνει μήνυση, να έρθει η αστυνομία να πάρει τα βίντεο από τις κάμερες και να βάλει μέσα στη δικογραφία όσους και όσες είμαστε εδώ σήμερα. Αυτοί το ξεκίνησαν, εμείς θα το τελειώσουμε. Τον πόλεμο που ξεκίνησε η διοίκηση των συγκεκριμένων καταστημάτων, εμείς τον αντέχουμε. Αυτή τον αντέχει. Νόμος είναι το δίκαιο του εργάτη. Ο μόνος νόμος που ισχύει και ο νόμος που τελικά θα επιβληθεί.